Πήγαμε για βουτιά, πήγαμε για βουτιά. Έτσι να γουστάρουμε! Καλό. Βούτυξε στο τυράκι. Στρωματάκι τώρα. Έτσι περνάνε οι καταληψίες του ΤΕΙ της Άρτας. Βούτα τον μέσα ρε, βούτα τον μέσα έτσι όπως είναι. Λελέκι, είναι πεκαμένο ρε λελέκι. Τράβα. Τι λες Λικούργε? Έλα να βουτήξεις. Τράβα εδώ μωρί. Λοιπόν, αυτό το στρώμα είναι όλα τα λεφτά. Είναι το στρώμα μου μόνο. Είναι το στρώμα μου μόνο. Είναι το στρώμα μου μόνο. Κάσω πόμπλαμα λέγαμε. Παίρνω κάτω από τη γέφυρα ρε. Έλα. Κάτω από τη γέφυρα. Κάσω πόμπα. Βούτα ρε Λικούργε. Θα βουτήξω έτσι με την πλάτη. Για να μην είχα κεφάλι κάτω μάλλον. Σαν να περνάμε ωραία μου φαίνεται. Ναι. Έλα βουτήξτε, δεν θα έχω και 150 ώρες. Η βουτιά του Λικούργου και τέλος. Βούτα μου ρε μαλάκα μια ώρα. Είναι πολύ κρύο το νερό, αυτό έχω να πω. Θα ζεσταθεί τώρα, Λικούργε, τελείωνε. Γαμάτο! Έπεσε με κόλλο. Άντε. Αυτό